Δεν έχεις χρόνο να διαβάζεις ατελείωτες σελίδες για το PMP? Ούτε χρειάζεται. 3 βήματα για να ξεκινήσεις έξυπνα με 1 ώρα την ημέρα. Πρώτον, πριν καν να ανοίξεις το βιβλίο, λύσε 10 ερωτήσεις. Θα σε βοηθήσουν να καταλάβεις σε πόση λεπτομέρεια πρέπει να μπαίνεις όταν μελετάς, καθώς και το τι πράγμα ζητάει η εξέταση. Δεύτερον, διάβασε στοχευμένα με βάση το Examination Content Outline. Μη διαβάζεις για να θυμάσαι όρους, μάθε πώς λειτουργεί κάθε task και πώς σκέφτεται ένας PM σε κάθε φάση. Και τρίτον, και πιο σημαντικό, εφάρμοσε ό,τι μαθαίνεις. Ξεκίνα να χρησιμοποιείς framework, τεχνικές, ακόμα και templates στην δουλειά σου. Ο στόχος δεν είναι να παπαγαλίσεις, είναι να σκέφτεσαι σαν PMP. Το PMP εξάλλου δεν είναι πιστοποίηση γνώσεων, είναι πιστοποίηση σκέψης. Μάθε πώς να λύνεις προβλήματα, όχι πώς να απομνημονεύεις απαντήσεις.